Γεια σας, είμαι η Τζούλια και σήμερα θα δούμε μαζί ένα σετάκι της εταιρείας Lanarte, η αγαπημένη μου εταιρεία, και θα ξεκινήσουμε μαζί. Διάλεξα ένα μικρό, μεσαίο και είναι λίγο ιδιαίτερο. Το κοτάκι είναι μικρό, αλλά οι διαστάσεις του τελικού έργου δεν είναι και πολύ μικρό έργο, είναι 20x28 εκατοστά. Η σειρά είναι Home and Garden, είναι σπίτι και κήπος και είναι γαλάζιοι ανεμόνες. Έτσι είναι το σετάκι σαν μια τσάντα για δώρο. Και ελάτε να ανοίξουμε και να δούμε μέσα όλα τα υλικά, το περιεχόμενο. Συγκεκριμένο σχέδιο έχω φέρει και έχω πουλήσει πάρα πολύ και μου αρέσει πάρα πολύ, αλλά δυστυχώς εγώ δεν έχω κεντήσει ακόμα, γι' αυτό σήμερα μαζί θα κάνουμε προετοιμασία, θα κάνουμε και πρώτους σταυρούς για να σας δείξω πώς κεντάω, και αν κάποιος θέλει και δεν ξέρει πώς, μαζί θα το κάνουμε. Λοιπόν, μέσα πρώτα απ' όλα βρίσκουμε σχέδιο. Ελάτε να το δούμε πώς είναι. Λοιπόν, ναι, δεν είναι μεγάλο και δεν είναι δύσκολο. Είναι το μισό και μισό από κάτω. Οριζόντια το έχουν σπάσει. Και εδώ είναι πολύ λίγο. Είναι πάρα πολύ εύκολο και γρήγορο. Θα είναι σετ, θα είναι κέντημα. Έτσι μισό και μισό, και σε κάθε φύλλο έχουμε κλειδί, οπότε μπορούμε να το κόψουμε. Εγώ οπωσδήποτε τι κάνω, το κολλάω, γιατί ειδικά αν έχει πέφτει στο κέντρο είναι πάρα πολύ δύσκολο. Τι θα κάνω εγώ, θα κόψω τώρα και εδώ, πιο πολύ εδώ θα κόψω, και με κόλλα θα κολλήσω εδώ για να είναι ένα φύλλο, να μην κάνω κάποιο λάθος. Προσέξτε, αυτή η γρίζες γραμμές είναι τα σύμβολα ίδια αυτό που είναι πάνω. Δηλαδή αν δεν θα κολλήσετε όπως θα το κάνω τώρα εγώ και θα ξεκινήσετε από το κέντρο, θα μπορείτε εύκολο να βρείτε τα σύμβολα που βρίσκονται προς τα κάτω. Αλλά επειδή το κέντρο είναι από πάνω, είναι δύσκολο. Θέλει οπωσδήποτε να κολλήσουμε δύο φύλλα. Και το κέντρο είναι εδώ. Το έχω κάνει ένα σημάδι. Βλέπετε ένα σταυρό. Εδώ είναι το κέντρο. Εδώ είναι το κλειδί. 23 σύμβολα. 23 χρώματα, κλωστών. Σύμβολα παραπάνω, γιατί έχει κλωστή, σταυρό με 2 κλωστές και σταυρό με 1 κλωστή. Τίποτα άλλο δεν έχει. Οπότε είναι πολύ εύκολο κέντημα. Λοιπόν, εδώ είναι το ίδιο το ύφασμα. Κοιτάξτε, περιποίηση. Καλή περιποίηση. Στην τσάντα βλέπουμε κάποια σύμβολα χαρακτηριστικά. Ωραία. Για να το δούμε. Βελόνα. Πολύ χοντρή. Δεν μου αρέσουν χοντρές βελόνες. Μου αρέσουν πιο λεπτές. Τάκ. Λοιπόν, να το. Σας είπα ότι θα είναι ιδιαίτερο και ιδιαίτερο επειδή έχει από πάνω του εκτυπωμένο σχέδιο, ώστε να κεντήσουμε και εμείς από πάνω και θα βγει τρισδιάστατο, όπως βλέπουμε και εδώ. Αυτό είναι ζωγραφισμένο και εμείς θα κεντήσουμε αυτά που είναι χρώματα. Οι γραμμές πάνω κάτω αριστερά δεξιά για να βρούμε το κέντρο, για να μπορούμε να ξεκινήσουμε ακριβώς από το κέντρο, ώστε να κεντήσουμε σωστά, να μην έχουμε κάπου
να μην φύγει εικόνα αριστερά-δεξιά και να μην είναι σωστά. Βλέπετε, έχει μεγάλη σημασία από πού θα ξεκινήσουμε, πώς πέφτουν τα λουλουδάκια, οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και οι κλωστές, αχ, υπέροχες κλωστές, κοιτάξτε χρώματα, καταπληκτικά χρώματα, καταπληκτικά χρώματα. Λοιπόν, και εδώ θέλει ντουλίτσα, γιατί βλέπετε οι κλωστές απλώς είναι γυρισμένες μέσα στην τρύπα, είναι κοντή κλωστή και όταν θα ξεκινήσουμε δουλειά θα φύγουν εύκολα. Τώρα θέλει καλή οργάνωση. Λοιπόν, πάω τώρα να σκεφτώ, να ξεκινήσω να κάνω προετοιμασία και να σας δείξω τι βγήκε, πώς το οργάνωσε, γιατί κάθε οργάνωση, κάθε σχέδιο, κάθε καινούριο κίνημα θέλει δική του οργάνωση, δική του σκέψη, πώς θα το κάνουμε. Γι' αυτό πάω να το σκεφτώ και θα το κάνουμε μαζί. 23 νομίζω έχω κάποια ωραία πραγματάκια να το κάνουμε. Ωραία, λοιπόν, επιστρέφω σε λίγο. Λοιπόν, έχω επιστρέψει για να σας δείξω την οργάνωση που προχωρά σιγά σιγά. Το ξεκίνημα κάθε κινήματος είναι λίγο δύσκολο γιατί απαιτεί κάποια οργάνωση, κάποια σκέψη. Τι έχω κάνει πρώτα απ' όλα με τις κλωστές. Τις κλωστές έχω γυρίσει στις πιο μικρές τρύπες και έχω έκανα αυτούς τους κόμβους για να στηρίζονται και να μην πέφτουν. Να σας δείξω πώς γίνεται, αν κάποιος δεν το ξέρει, που είναι πανεύκολο. Έτσι ήταν, θυμάστε. Τι κάνουμε, παίρνουμε τη κλωστή, τα ενώνουμε, βρίσκουμε κέντρο και περνάμε μέσα στην τρυπούλα και μετά μέσα και την τόνουμε. Άλλη μία φορά τη βγάζω, βρίσκω το κέντρο, περνάω, έλα, εντάξει, και μετά περνάω τις κλωστές μέσα, όσο και είναι. Ορίστε, και άλλη μία. Έτοιμα. Κλωστές θα αφήσω έτσι γιατί δεν είναι πολλές, μόνο 2 κομμάτια οργάνωσης. Μετά έχω κόψει από το σχέδιο, θυμάστε είχαμε 2 κλειδιά, έχω κόψει το κλειδάκι και κόλλησα σε μία βάση, αυτό είναι χαλάκι της γυμναστικής ουσιαστικά, έχω ένα παλιό το οποίο κόβω. Το κόλλησα με κόλλα ή με ταινία διπλής όψης για να μπορώ να παρκάρω εδώ τις βελονίτσες, οπότε τουλάχιστον αυτό έχω φτιάξει. Και εννοείται το σχέδιο το έχω κολλήσει, εδώ είναι το σημείο που έχω κολλήσει, έχω κόψει από μία πλευρά το κλειδί, εδώ κάτω κράτησα, μπορεί να χαθεί, μπορεί να γίνει οτιδήποτε, να υπάρχει. Το υπόλοιπο έχω κόψει τα πάντα γιατί δεν μας χρειάζεται, όσο περισσότερο χαρτί είναι τόσο πιο περισσότερο όγκο δημιουργεί και δεν μας χρειάζεται. Και μετά για να ξεκινήσω κέντημα πάλι θα το γυρίσω κάπως έτσι, γιατί ακριβώς εδώ είναι το κέντρο, από εδώ θα ξεκινήσω για να μπορώ να πάρω ένα κομμάτι για να κεντήσω. Κάπως έτσι φτιάχνω, οπότε έχω εδώ το κέντρο και θα προχωράω σιγά σιγά. Ωραία, πάει αυτό. Τώρα είναι το πιο σημαντικό κομμάτι, που θα κεντήσουμε.
το σκέφτηκα και λέω θα το βάλω στο αγαπημένο μου stand. Θα είναι πιο εύκολη διαδικασία για μένα, γιατί έχω συνηθίσει. Λοιπόν, εδώ θέλει λίγο άλλο κάδρο. Είναι μεγάλο stand. Κλείνει, γίνεται πιο μικρό. Έχει εδώ περιθώριο. Αλλά δεν θα το κάνω γιατί έχω και μεγάλα έργα που κοιτάω. Σήμερα μαζί σας να ξεκινήσω το μικρό και μετά βλέπουμε. Οπότε πάμε πρώτα να βρούμε το κέντρο. Βλέπουμε εδώ αυτές τις γραμμούλες, πάνω κάτω αριστερά δεξιά. Πρέπει να τα γυρίσω έτσι. Το ύφασμα είναι λινάτζα, είναι σκληρή, οπότε κρατάει τις γραμμές. Μία και τώρα είναι δεύτερη γραμμή. Так, τα ανοίξουμε και θα ελέγξουμε και με τον χάρακα να είμαστε 100% σίγουροι. Λοιπόν, χάρακας, η γραμμή ακριβώς. Ναι. Ναι, λοιπόν, το βρήκα. Ωραία. Σωστό. Ακριβώς εδώ είναι το κέντρο. Από εκεί θα ξεκινήσω. Και τώρα θα κάνουμε αυτό που κάνουμε και νωρίτερα. Θα στερεώσουμε τη βάση. Δεν μου βοηθάει. Και τώρα ακριβώς το ίδιο από κάτω. Καλό είναι να περάσετε και τις άκρες. Εγώ αυτή τη στιγμή δεν έχω χρόνο, θα το κάνω λίγο αργότερα, γιατί έχω και κάποια άλλα κινήματα που πρέπει να περάσω τις άκρες αυτή τη στιγμή. Προσβιάζομαι να σας δείξω σκληρός κανβάς γλιστράει. Ωραία. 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 Εδώ. Θα το τεντώσω λίγο καλύτερα, γιατί τώρα είναι η κάμερα και δυσκολεύομαι να κάνω καλό τέντομα. Και τι άλλο, και εννοείται και σχέδιο.
Έτσι το βάζω, ένα μαγνητάκι. Ωραία. Κάπως έτσι γίνεται οργάνωση. Λοιπόν, κάνω ένα διαλυματάκι, να τεντώσω λίγο το τυλάρο, γιατί είναι πολύ χαλαρό και πέφτει. Και επιστρέφω να κάνουμε μαζί τα πρώτα βήματα. Λοιπόν, έχουμε κάνει όλες τις προετοιμασίες και τώρα ξεκινάμε. Έχουμε βρει που είναι το κέντρο στο καμβά μας και υπάρχει το κέντρο που υπάρχει στο σχέδιο, αυτό το σημείο. Αυτό το σύμβολο τώρα θα κεντήσουμε. Πάμε να το βρούμε. Λοιπόν, το μαύρο σύμβολο είναι το νούμερο 14 πάνω στην οργάνωσή μας. Παίρνουμε μια βελόνα, παίρνουμε τις κλωστές και ψάχνουμε το 14. Τσιμπάμε εδώ μία κλωστή, τη τραβάμε προσεκτικά και βγαίνει. Αυτό το μάθημα είναι για αρχάριος, γι' αυτό και δείχνω όλες τις λεπτομέρειες. Παίρνω δύο άκρες της κλωστής και περνάω μέσα στην βελόνα. Πολύ ωραία. Και τώρα θα ξεκινήσουμε. Το κέντρο είναι ακριβώς εδώ, οπότε από εδώ θα ξεκινήσουμε και έχουμε να κεντήσουμε. Να κάνω την πρώτη, για να μην φύγει η κλωστή. Βλέπετε πως στερεώνεται. Ωραία. Ωραία. Να σας δείξω, μάλλον θα σας βάλω μέσα στο βίντεο κομματάκι του σχεδίου να βλέπετε. Πρέπει τώρα να κεντήσουμε 1 και 5, 6, 7 μισό σταυρούς, γιατί πάμε από το κέντρο προς δεξιά. Ωραία, πάμε να το κάνουμε. Κεντάμε ανά 2 κλωστές του υφάσματος. Φαίνεται καλά. Ωραία, γιατί τα λόγια θα κόψουμε, αν μας πειράζει. Μετά έχουμε και τώρα κλείνουμε. Λιγάκι πάει αργά, γιατί είναι μπροστά στο πλάι η κάμερα και κεντάω με πολύ αργή ταχύτητα, να σας φαίνεται κιόλας. Ωραία. Οπότε κεντήσαμε μια σειρά και τώρα κεντήσαμε αυτή την σειρά, είναι 7 σύμβολα, μετά έχουμε ένα κοινό, ένα σύμβολο ακριβώς το ίδιο, να μην το χάσουμε, 2 κοινά αφήνουμε και πάλι το ίδιο σύμβολο και γυρίσαμε στην αρχή. Και τώρα θα ξεκινήσουμε, θα πάμε προς τα πάνω, έτσι μας βολεύει καλύτερα, και εδώ θα κεντήσουμε ακριβώς από εδώ 5 σύμβολα.
Ωραία. Κλείσαμε τώρα και την δεύτερη σειρά και πάμε πιο πάνω να κινδύσουμε άλλα 4 που ξεκινάνε από πάνω πλην ένα σύμβολο, άλλα 4. Συνεχίζουμε και άλλη μια σειρά προς τα πάνω με άλλα 4. Και τα τελευταία 3 σε αυτή την σειρά που τελειώνει και η κλωστή. Και τα 3. Και τώρα πρέπει να στερεώσουμε τη κλωστή. Μπορούμε ή στο πίσω ύφασμα. Εγώ αυτή τη στιγμή θα κάνω επάνω. Θα κάνω επάνω. Γιατί δεν βολεύομαι τώρα να γυρίσω. Οπότε κάνω ως εξής. Τραβάω τη βελόνα κάτω από τους σταυρούς. Με προσοχή. Και τη σπρώχνω προς τα κάτω. Και εκεί θα κόψω τη κλωστή. Και εννοείται όταν τελειώσουμε κάποια σειρά πρέπει να τα σβήσουμε, γιατί μετά θα τα ξεχάσουμε. Μπορεί να αποσχοληθούμε με κάτι και θα ξεχάσουμε που ήμασταν και τι έχουμε κεντήσει. Οπότε αυτά μαρκάρουμε. Και συνεχίζουμε μετά, αναλόγως τι βρίσκεται δίπλα μας, σιγά σιγά απλώνουμε το κέντημά μας. Λοιπόν, και συνεχίζουμε. Θα κεντήσουμε τώρα για να δω που μας συμφέρει να πάμε να πιάσουμε αυτά τα μαύρα στρογγυλά και κλάκια, γιατί είναι πολύ κοντά, ή μπορούμε να συνεχίσουμε να πάμε προς τα κάτω, να κεντήσουμε. Καλύτερα θα κάνουμε αυτό. Θα πάρουμε το ίδιο σύμβολο και θα πάμε προς τα κάτω. Βλέπετε, γιατί είναι αρκετά πολλά τέτοια σύμβολα. Στο βίντεο θα σας βάλω δίπλα το σχέδιο, να μπορείτε να παρακολουθείτε τη ροή κεντήματος. Για την ευκολία, προς το παρόν θα βάλω στην άκρη το σχέδιο για να βλέπω καλά, και για σας θα το βάλω μέσα στο βίντεο, κάνω λίγο μοντάζ. Λοιπόν, οπότε είναι το νούμερο 14, το νούμερο 14,